πούμε, ότι η Καλομήρα, που είναι ένα τόσο γλυκό και πολύ θετικό και πάρα πολύ χαρούμενο κορίτσι που έχει τόση ενέργεια, μπορεί να είναι μελαγχολική και πολλές φορές. Ένα λεπτό. Ο καθένας μας μπορεί να είναι μελαγχολικός. Και ο άνθρωπος ο οποίος το αντιμετωπίζει και λέει ότι ξέρεις κάτι, εγώ θα πάω και θα το κοιτάξω αυτό το πράγμα, θέλει να γίνει καλύτερος. Θα κάνει ψυχανάλυση γιατί παθαίνει μελαγχολία. Μπορεί. Οποιοδήποτε μπορεί να πάθει μια μελαγχολία. Κακό είναι. Ναι. Όχι, δεν το λέω για κακό. Απλώς μου κάνει εντύπωση. Νόμιζα ότι είναι τόσο θετικό και χαρούμενο παιδί που εντυπωσιάστηκα που το είπε σε συνέντευξη. Όχι ότι μπορεί να συμβαίνει. Γιατί όταν το λες σημαίνει ότι είναι κάτι που σε απασχολεί, ότι σου συμβαίνει συχνά. Και όχι μόνο αυτό, το είπε στο συνεργάτη μας, τον Γιάννη Πουλόπουλο. Και νομίζω ότι ο Γιάννης βρίσκεται στην αίθουσα σύνταξης. Γιάννη! Γεια σου Φώτη, τι κάνεις, γεια σας Μαρία. Γεια σου Φώτη. Γεια σου Φώτη. Λοιπόν, έχετε δίκιο να σας κάνει εντύπωση αυτό που είπε η Καλομήρα, γιατί και εγώ που την ξέρω πάρα πολλά χρόνια, την έχω παρακολουθήσει από τη Eurovision, τη λατρεύω, πιστεύω ότι εξαιτίας της πήραμε την τρίτη θέση το 2008, γιατί τα κατάφερε πραγματικά μόνη της η Καλομήρα, χωρίς καμία στήριξη, χωρίς καμία βοήθεια. Εντυπωσιάστηκα πάρα πολύ, γιατί η Καλομήρα είναι αυτό που λέμε η χαρά της ζωής. Είναι μονίμως με το χαμόγελο στα χείλη. Πού την πέτυχες? Την πέτυχα στη Λιφάδα, μία μέρα πριν φύγει για την Αμερική, γιατί έχει έρθει εδώ να κλείσει κάποιες δουλειές. Ετοιμάζει το καινούργιο της CD, ετοιμάζει το τηλεοπτικό της comeback. Κάτι σχεδιάζει και με την Eurovision που θα τα πούμε εμείς αποκλειστικά στο φωτεινό. Να τα πεις, γιατί είχαμε πάρα πολλά mail και μας ρωτάγανε για το θέμα. Τι θα κάνει με την Eurovision? Γενικότερα την Eurovision. Καλά, όλα θα τα έχουμε με το Γιάννη για την Eurovision, οπότε μην ανησυχείτε καθόλου. Εδώ να είστε και ό,τι τρέξει το πρώτο το μαθαίνει ο Γιάννης για την Eurovision. Μα παρακαλώ πολύ. Λοιπόν, μου έκανε λοιπόν πραγματικά και εμένα πολύ μεγάλη εντύπωση να λέει η Καλομήρα ότι υπάρχουν στιγμές που και στην Αμερική αλλά και εδώ. Είχε μελαγχολία, στεναχωριόταν για πάρα πολλά προβλήματα τα οποία έχει. Βρε η Γιάννη μου να σου πω κάτι. Εδώ πέρα έφυγε και πήγε πίσω στην Αμερική και δούλευε στην ταβέρνα. Mm-hmm. Εκείνη και την ήταν, περίοδο, ναι, ήταν, λογικό. Δηλαδή, εκείνη η περίοδο λογικό είναι να είναι μελαγχολική και να μην έχει και τα συγκαλά. Δεν είναι όμως μόνο εκείνη την περίοδο. Όπως μας είπε αποκλειστικά στο Φώτης Μαρία Live, Φώτη μου, η Καλομήρα μας είπε ότι το πολεμάει. Δηλαδή, κάνει αυτό που κάνουν πάρα πολλοί άνθρωποι και στην Αμερική αλλά και εδώ. Κάνει κάποια. Πώς θα το πω. Ψυχανάλυση. Είναι κάποιες συνεδρίες. Ψυχανάλυσης, έχει πάει ήδη κάποιες φορές και όταν αισθάνεται, όπως λέει και η ίδια, έτοιμη να πάει να σπάσει και επειδή δεν θέλει να επιβαρύνει τους δικούς της ανθρώπους, τον μπαμπά της, τη μαμά της, την αδελφή της, πηγαίνει λοιπόν σε αυτή τη γυναίκα που έχει γνωρίσει και μιλάνε και έτσι το βγάζει από μέσα της. Λοιπόν, στην Ελλάδα είναι ψυχανάλυτρια. Όχι, όχι, είναι στην Αμερική. Αμερική, γιατί ούτως άλλως εδώ και 1,5 χρόνο η Καλομήρα κυρίως ζει και δραστηριοποιείται στην Αμερική. Και ετοιμάζει κάποιες εκπλήξεις ήδη εκεί. Να σου πω και στη συνέντευξη σου είπε και για τα σχέδιά της επαγγελματικά εδώ, αν απάντησε ναι. Σε κάποιες προτάσεις. Κοίταξε κυρίως, νομίζω ότι η κουβέντα μας στράφηκε γύρω από το γάμο της, γιατί μου αποκάλυψε κάτι που πραγματικά γελάσα πάρα πολύ. Έκλεισε η ημερομηνία για το γάμο, όχι όμως και την εκκλησία. Οπότε, όπως καταλαβαίνεις, ναι, μεν έχει την ημερομηνία, όχι και την εκκλησία όμως. Που είναι ένα προβληματάκι αυτό, πρέπει να λυθεί άμεσα. Υπάρχει μεγάλο πρόβλημα, γιατί μια φίλη μου πρώτα έκλεισε την εκκλησία και ύστερα της έκαναν πρόταση. Απλώς έκλεινε ημερομηνίες που της ταιριάζανε. Περίμενε ότι θα της κάνει την πρόταση. Και έκλεινε τις εκκλησίες αυτή ανά μήνα. Και μου είπε επίσης και διάφορα πράγματα. Για ποιο λόγο τσακώνεται με τον Γιώργο, γιατί είναι πολύ σημαντικοί οι λόγοι που τσακώνονται αυτοί οι δυο. Ωραία. Και επίσης την προσπάθειά της να μαγειρέψει. Μάλιστα. Και άντε να δούμε τη συνέντευξη. Πάμε να δούμε, παρακαλώ πολύ. Ωραία. Από τη Γλυφάδα, την άνω ή την κάτω? Πού είναι η πλατεία Γλυφάδας? Κάτω. Πάνω ή κάτω? Εκεί.